Γεια σας, είμαι Κική. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για τη διαφορά του κριτηρίου της ομορφιάς μεταξύ Ιαπωνίας και Ελλάδας. Αυτό το ξέρω είναι πολύ ευαίσθητο θέμα, γιατί η ομορφιά είναι πολύ αντικειμενική σαν γνώμη και ο καθένας έχει διαφορετικό γούστο για την ομορφιά. Γι' αυτό δεν μπορούμε να πούμε γιατί όλοι έχουν την κοινή γνώμη, αλλά βλέποντας την τηλεόραση ή ακόμα και περπάτοντας στον δρόμο στην Ελλάδα, καταλαβαίνω πως ο πληθυσμός της Ελλάδας τείνει να αγαπάει τείνει να έχει το ίδιο περίπου κριτήριο για την ομορφιά για τους άντρες, για τις γυναίκες, και το ίδιο ισχύει και στην Ελλάδα. Και αυτό το κριτήριο είναι αρκετά διαφορετικό στην Ελλάδα και στην Ιαπωνία. Αυτό ακριβώς ήθελα να μιλήσω σήμερα, αλλά πριν ξεκινήσω ήθελα να τονίσω ότι δεν σημαίνει ότι τα άτομα που δεν είναι μέσα σε αυτό το πλαίσιο που θα αναφερθώ δεν είναι όμορφοι. Αυτό. Λοιπόν, θα μιλήσω πρώτα για τις γυναίκες στην Ιαπωνία, για τις Ιαπωνέζες. Πάρα πολλές Ιαπωνέζες δεν θέλουν να πάρουν χρώμα από τον ήλιο. Γι' αυτό βάζουν πάρα πολύ κρέμα, ακόμα και όταν βγουν για 5 λεπτά από το σπίτι, ή έχουν την αμπρέλα που να τις προστατεύσει από τον ήλιο. Και επίσης τον τρόπο μακιγιάζ και την εμφάνιση, το μαλλί το βάψουν πολύ συχνά προς καφέ, σκούρο καφέ, ανοιχτό καφέ, και δεν αφήνει μαύρο. Και εφόσον βάφουν τα μαλλιά, βάφουν επίσης τα φρύδια για να είναι ίδια χρώματα με το μαλλί. Επίσης, σαν τρόπο μακιγιάζ, γύρω στα μάτια βάφουν πολύ συχνά με τα λαμπρά καλλιδικά και προσπαθούν να γίνουν κούκλες, να γίνουν χαριτωμένες. Όταν μαζεύουν μαλλιά, προσπαθούν να μην μαζέψουν όλα στον ίδιο λάστιχο, αλλά να αφήσουν λίγο το μαλλί δίπλα ή ακόμα και από πάνω. Επίσης, όσον αφορά για τα ρούχα, δεν θεωρούν ότι κάποια ρούχα που δείχνει την γραμμή του σώματος είναι όμορφο και προσπαθούν να έχουν λεπτό σώμα και θεωρούν ότι το λεπτό είναι όμορφο. Και αν μου λέτε να περιγράψω τις Ιαπωνέζες με μία μόνο λέξη, θα διάλεγα την λέξη χαριτωμένη. Τώρα θα μιλήσω για τις Ελληνίδες. Αντιθέτως με τις Ιαπωνέζες, θέλουν να πάρουν χρώμα από τον ήλιο. Αυτό είναι πολύ μεγάλη διαφορά για μένα, γιατί βρίσκεται ακριβώς στην αντίθεση πλευρά. Επίσης, θέλουν τα ίσια δόντια και μόλις ξεκινάνε και να γίνονται στραβά, αμέσως κάνουν την χειρουργία. Όσον αφορά με τον τρόπο μακιγιάζ, έχει τάση να βάψουν εδώ πολύ σκούρο και ειδικά γύρω στα μάτια είναι πολύ μαύρα, δηλαδή δυνατό eyeliner, και κάποιες βάφουν και από κάτω το μάτι. Διαλέγουν επίσης τα ρούχα που να κολλάνε στο σώμα, και αυτή είναι μεγάλη διαφορά με τις Ιαπωνέζες, είναι αντίθετο, και θεωρούν ότι το να είναι κάποια λεπτή δεν είναι όμορφη. Πρέπει να είναι κάποιο σημείο λεπτή, αλλά κάποια σημεία να έχει όγκος. Επίσης προσπαθούν να έχουν μακριά μαλλιά και να φτιάχνουν χοντρά μπουκλέ. Και άμα μου λέτε να περιγράψω με μία λέξη την ομορφιά της Ελληνίδες, θα διάλεγα όμορφη. Πάμε τώρα για τους άντρες στην Ιαπωνία. Εδώ το ίδιο ισχύει, ότι δεν τους αρέσει να παίρνει χρώμα στο δέρμα. Επίσης προσπαθούν να έχουν baby face, αυτό που λέμε πρόσωπο σαν μωρό. Γι' αυτό συνήθως δεν έχουν γένεια, βάλουν permanent. Επίσης κρύβουν το μέτωπο με τα μαλλιά. Και άμα μου λέτε να περιγράψω με μία λέξη, θα διάλεγα καθαρός.
Τώρα, ας μιλήσουμε για τους άντρες της Ελλάδας. Αντιθέτως και εδώ, προτιμάνε να παίρνουν χρώμα από τον ήλιο και επίσης να έχουν γένεια. Αυτή είναι πολύ μεγάλη διαφορά για μένα. Μου έκανε εντύπωση ότι πολλοί έχουν τη γένεια. Επίσης, τείνουν να κάνουν αρκετά γυμναστική και το σώμα είναι... και να μαζέψουν μαλλιά με λάδι, με ζέλ, δεν ξέρω τι, και να το ανεβάσουν προς τα πάνω. Και έχουν λίγο χοντρά φρύδια σχετικά με την Ιαπωνία. Και αυτό που παρατήρησα στην Ελλάδα είναι ότι οι άντρες φοράνε πολύ συχνά κοστούμι. Οι τραγουδιστές, οι ηθοποιοί στην τηλεόραση, ενώ στην πραγματικότητα σπάνια βλέπω τους άντρες να φοράνε κοστούμι. Άμα θα περιέγραφα με μία λέξη τους Έλληνες, θα είναι δυνατός. Λοιπόν, σήμερα μίλησα για τις διαφορές του κριτηρίου της ομορφιάς μεταξύ Ιαπωνίας και Ελλάδας. Θα ήθελα να γράψετε εσείς στο σχόλιο την παρατήρησή σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!